Έχω ένα μικρό ελάττωμα. Δεν φταίω ποτέ. Όχι από εγωισμό, από ταλέντο. Δηλαδή άμα γίνει κάτι, το μυαλό μου δουλεύει αμέσως. Όχι για να βρω τι έγινε, αλλά για να βρω πώς ακριβώς δεν φταίω εγώ. Μου λέει ο άλλος, μου μίλησες απότομα. Και εγώ μέσα μου δεν πάω καν στο «λες να του μίλησα απότομα». Όχι. Πάω κατευθείαν στο «ναι, αλλά μ' είχε εκνευρίσει». «Ναι, αλλά δεν το είπα τόσο έντονα». «Ναι, αλλά το παιδί αυτό γενικά τα παίρνει όλα προσωπικά». «Ναι, αλλά ήμουν κουρασμένη». «Ναι, αλλά δεν εννοούσα αυτό». Δηλαδή σε 3 δευτερόλεπτα έχω κάνει ολόκληρη δίκη, έχω βγάλει απόφαση και έχω αθωώσει τον εαυτό μου. Και το αστείο είναι ότι ακούγομαι και λογική. Αυτό είναι το επικίνδυνο, Δεν λέω κάτι εντελώς παράλογο. Λέω κάτι που έχει μια βάση, μια λογικούτσικη εξήγηση, ένα ναι αλλά. Και με αυτό το ναι αλλά καθαρίζω τα πάντα. Μου λένε το ξέχασες. Εγώ λέω όχι, δεν το ξέχασα, απλώς είχα τόσα πράγματα στο κεφάλι μου. Που είναι ένας πολύ όμορφος και πολύ ευγενικός τρόπος να πεις το ξέχασα, αλλά θέλω να ακουστεί πιο premium. Μου λένε άργησες. Ναι βέβαια, αλλά είχε κίνηση. Λες και η κίνηση με διάλεξε προσωπικά. Λες και δεν ζούσα στην ίδια πόλη χθες. Λες και σήμερα εμφανίστηκε η Αθήνα για πρώτη φορά. Μου λένε το είπες άσχημα. Και εγώ λέω όχι, απλά ήμουν ειλικρινής. Αυτή είναι αγαπημένη μου μεταμφίεση, Δεν ήμουν απότομη, ήμουν ειλικρινής. Δεν ήμουν αγενής, ήμουν αυθεντική. Δεν ήμουν δύσκολη, είχα standards. Δηλαδή, έχω βρει τόσο ωραίες λέξεις για να μην λέω τα κανονικά. Και το καλύτερο είναι ότι όσο λέω τα πιστεύω. Εκεί είναι όλο το θέμα. Δεν κάθομαι το βράδυ να τρίβω τα χέρια μου και να λέω πώς να μην αναλάβω ευθύνη σήμερα. Όχι, το ζω αληθινά. Το πιστεύω εκείνη τη στιγμή ότι όντως δεν φταίω εγώ. Ότι απλώς οι άλλοι παρεξήγησαν. Οι συνθήκες ήταν περίεργες, βρε αδερφέ. Η μέρα ήταν δύσκολη, ο ανάδρομος έκανε παιχνίδια. Κάτι έγινε τέλος πάντων. Οτιδήποτε, εκτός από το απλό. Ότι μπορεί να φταίω κι εγώ λίγο. Και να σου πω κάτι, το λίγο με σκοτώνει πιο πολύ από το πολύ. Γιατί αν μου πεις έφτεξες τελείως, θα αμυνθώ. Αν όμως με βάλεις να δω ότι έφτεξα έστω και 15%, εκεί αρχίζω να υδρώνω. Γιατί το 15% είναι πολύ σπαστικό ποσοστό. Δεν είναι αρκετό για να κάνεις δράμα. Είναι όμως αρκετό για να μην μπορείς να κάνεις και την αθώα. Και εκεί χαλάει το έργο, Γιατί εγώ δεν θέλω να είμαι ο κακός της ιστορίας μου. Θέλω να είμαι ο misunderstood χαρακτήρας. Η κουρασμένη, η πιεσμένη, η λίγο απότομη αλλά καλή, η παρεξηγημένη. Όχι αυτή που είπε μαλακία. Αυτό είναι πολύ άσχημο για το branding μου. Οπότε το μυαλό μου κάνει κάτι μαγικό, Παίρνει το γεγονός, του βάζει φίλτρο, μαλακώνει τον τόνο, κόβει καμιά λεπτομέρεια, αφαιρεί και λίγο υφάκι, βγάζει λίγο την ηρωνία, ρίχνει φως από καλύτερη γωνία, βρε. Και ξαφνικά δεν ήμουν εγώ που μίλησα άσχημα. Ήμουν εγώ που απλώς εξέφρασα αυτό που ένιωθα. Κοίτα πόσο ωραία ακούγεται. Είναι τέχνη. Είναι πραγματικά τέχνη το πόσο ο άνθρωπος μπορεί να κάνει επεξεργασία χαρακτήρα μόνος του, ζωντανά, χωρίς μοντάζ. Και βέβαια η μεγαλύτερη ξενέρα έρχεται μετά, Κάποιες ώρες αργότερα, στο ντουζ, στον καναπέ, στις 2 το βράδυ και ακούς τον εαυτό σου όπως ακριβώς μίλησε. Χωρίς φίλτρο, χωρίς δικαιολογία, χωρίς ναι αλλά. Και λες, μάλιστα, τελικά ήμουν λίγο σπαστική. Και δεν είναι ότι πεθαίνεις από ενοχές. Πεθαίνεις από το ότι τόση ώρα είχες κάνει ολόκληρη περάσπιση με στοιχεία, μάρτυρες. Και τελικά έφταιγες. Έστω λίγο, που για μένα είναι σχεδόν το ίδιο με το πολύ. Γιατί έχω συνηθίσει να βγαίνω τελείως αθώα. Οπότε ναι, έχω αυτό το μικρό ελάττωμα. Αν γίνει κάτι, το πρώτο πράγμα που ψάχνω δεν είναι η αλήθεια. Είναι η αθώωσή μου. Και μετά αν περάσουν λίγες ώρες, αν πέσει ο εγωισμός, αν με πετύχει το σύμπαν σε τίμια στιγμή, μπορεί και να παραδεχτώ ότι μπορεί να έφταξα κι εγώ. Λίγο, πάρα πολύ λίγο. Αλλά για μένα αυτό είναι ήδη τεράστια πρόοδος.